Μαζί μας ο νομικός, ο κύριος Νίκος Κοντζαμπασάκης, ένας άνθρωπος που γνωρίζει πολύ καλά το θέμα, για να μας το αναλύσει και νομικά, αλλά και ηθικά, ιστορικά. Κύριε Κοντζαμπασάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Δασκαλάκη, και σε εσάς και στους τηλεθεατές μας. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Καταρχήν, είναι μία δικαίωση για την ίδια την ιστορία αυτή η εξέλιξη από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Μία υπόθεση που προκάλεσε αρκετούς στριγμούς στις τοπικές κοινωνίες, έντονη δυσαρέσκεια και αντιδράσεις. Όλοι θυμόμαστε και μέσα από την πολύχρονη δημοσιογραφική έρευνα της Crete TV και της εφημερίδας Νέα Κρήτη, που ανέδειξαν μαζί με τον 984 αυτό το θέμα, το τι ακριβώς είχε προκληθεί στις τοπικές κοινωνίες. Θέλω να μου πείτε καταρχήν νομικά τι σημαίνει αυτή η απόφαση που έρχεται από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Νομίζω καταρχήν, κύριε Δασκαλάκη, στον πολύχρονο και πολυμέτωπο αγώνα πολλών ανθρώπων και φορέων του τόπου μας, καταρχήν απλών ανθρώπων και της κοινωνίας, θα έλεγα στην αρχή σε μικρό βαθμό, στην πορεία ομόθυμα και με πλήρη σύμπνοια, πρωτοστατούντων θα έλεγα σημαντικών ανθρώπων και πνευματικών και μη του τόπου μας και ορισμένων μέσων ενημερώσεως, και πρέπει εδώ πράγματι με όρους δικαιοσύνης να πούμε ότι ο όμιλος του Crete TV ήταν εξ εκείνων που κράτησαν το θέμα ψηλά, όπως λέτε εσείς οι καλοί δημοσιογράφοι όλα αυτά τα χρόνια. Έχω τη γνώμη, γι' αυτό κάνω το σχόλιο αυτό, ότι χωρίς την κοινωνία των πολιτών και χωρίς την, αν θέλετε, πίεση από τους απλούς ανθρώπους, από την κοινωνία στο σύνολό της ως φορείς και, αν θέλετε, ως παράγοντες, χωρίς δεσμεύσεις, ούτε κομματικές, ούτε συνδικαλιστικές, χωρίς παροπίδες, αν θέλετε, δώσαμε έναν αγώνα που είχε τα χαρακτηριστικά του Δαβίδ απέναντι στο Γολιάθ. Και μάλιστα, κύριε Κοντζαμπασάκη, είχε πυροδοτήσει νέες αντιδράσεις η κίνηση του κυρίου Ρίχτερ να προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Εδώ πρέπει να πω, κύριε Δασκαλάκη, για να θυμίσω σε όσους έχουν ελλειπή μνήμη, γιατί η υπόθεση σήμερα, η σημερινή υπόθεση και η απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας είναι ο ορισμός της αλήθειας. Η αλήθεια, θυμίζω, είναι η άρνηση της λύθης. Και πρόκειται πράγματι για μια φωτεινή στιγμή, σε μια σκοτεινή, θα έλεγα, αν όχι γκρίζα, μάλλον σκοτεινή περίοδο για όλους μας. Είναι μια χαραμάδα φωτός, αν θέλετε, αυτή η εξέλιξη, διότι ακριβώς στην υπόθεση αυτή δεν ήμασταν καταρχήν ισχυροί. Οι μεγάλες γραφίδες των Αθηνών, θυμίζω, των συστημικών μέσων ενημέρωσης, διαπρίσει, καθηγητές μεγαλόσχημοι πανεπιστημίων, πολιτικά κόμματα, αν θέλετε, κεντρικοί παράγοντες εντός και εκτός χώρας, δεν ήταν με το δίκαιο και την αλήθεια, αλλά ήταν με τον κύριο Ρίχτερ. Πολύ δεξιμών, με ύψινο και με ήττα, θυμίζω, χαρακτηρίζοντας ηλίθιον ως γραφικοί, ως υπερπατριώτες, εθνικιστές και όλα αυτά τα οποία ανέφερε και ο ίδιος ο κύριος Ρίχτερ στην έτσι ακυρώσεώς του στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δηλαδή, το Πανεπιστήμιο Κρήτης λειτουργεί ως τοπικός κομματάρχης, προσέξτε τις διατυπώσεις του στο Συμβούλιο της Επικρατείας, και λειτουργεί με εθνικιστικά χαρακτηριστικά. Αυτά είπε ο κύριος Ρίχτερ στο Συμβούλιο της Επικρατείας, όντας αμετανόητος βέβαια επί της ουσίας όλων εκείνων που προκάλεσαν και εξόργησαν. Και δεν αναφέρομαι, κύριε Δασκαλάκη, μόνο στην ιστορική αλήθεια, δηλαδή στις αστειότητες κατά τις οποίες εμείς προκαλέσαμε τα αντίπεινα των Ναζί, σας θυμίζω. Σας θυμίζω ότι η δίκη Student που έβγαλε μια τρομακτική απόφαση, θα έλεγα μια απόφαση εθνοκάθαρσης μεσούς της μάχης της Κρήτης, θυμίζω ότι στο ρέφινγκ έχουμε την πρώτη εκτέλεση αμάχων στην Ευρώπη στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ήταν αυστηρή η δίκη του κ. Student κατά τον κ. Ρίχτερ, ο οποίος τιμωρήθηκε σε 5 έτη φυλάκης από ένα δικαστήριο του Λονδίνου. Λοιπόν, μάλιστα, κύριε Κοντζαμπασάκη, θέλω για να το σχολιάσετε και αυτό σε αυτά τα σημαντικά που λέτε. Εδώ έχουμε μια απόφαση που δεν επικεντρώνεται μόνο απέναντι στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, κάνει λόγο το Συμβούλιο της Επικρατείας για προσβολή του κύρους των ελληνικών πανεπιστημίων. Ακριβώς. Θυμίζω ότι η πρόκληση έφτασε στο απροχώρητο, αν θέλετε και το ποτήρι ξεχύλισε, όταν ο κύριος Ρίχτερ το Μάιο του 2016 έδωσε μια συνέντευξη στην Καθημερινή της Κυριακής. Στη συνέντευξη αυτή την έχω και μπροστά μου, είναι, αν θέλετε, μνημείο πρόκλησης και αλαζονίας, με ορισμένες αναφορές που αξίζει έτσι να ακούσουν οι ακροατές μας, γιατί δυστυχώς το Πανεπιστήμιο όμως τον ανακήρυξε επίτιμο διδάκτορα. Να πω εδώ ότι και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας το 2000 τον είχε βραβεύσει, και αυτές τις τιμές ο κύριος Ρίχτερ τις μετέφρασε σε όπλα στη φαρέτρα του, γιατί πολλοί φίλοι μας, αν θέλετε, φίλοι των φιλελεύθερων ιδεών, φίλοι της εκφράσεως, της ελευθερίας της έκφρασης, που είμαστε όλοι υπέρ της ελευθερίας της εκφράσεως, ήταν το τυρί, αλλά δεν ήταν τη φάκα. Mm-hmm. Διότι ο κύριος Ρίχτερ οχυρώθηκε πίσω από το δικαίωμά του στην ελευθερία της εκφράσεως, το οποίο έφυξε και τώρα στο Συμβούλιο της Επικρατείας και βεβαίως κατερρύφθη η σχετική του αιτίαση. Τι έκανε ο κύριος Ρίχτερ?
μετέφρασε το δικαίωμά του να εκφράζεται ελεύθερα, αν θέλετε, στο δόλωμα, γιατί είπαμε το τυρί, το είδαμε, τη φάκα δεν είδαμε, ώστε να επιτεθεί κατά της χώρας και των δικαίων της, κυρίως όσον αφορά το κατοχικό δάνειο και τις γερμανικές, τις οφειλόμενες, τις ενεργείας αποζημιώσεις προς τη χώρα μας. Ουσιαστικά πήγε να εκμεταλλευτεί αυτή την απόφαση για να δημιουργήσει ακριβώς ένα θέμα το οποίο είναι ακριβώς ανοιχτό από την πλευρά της πατρίδας μας. Προσπάθησε ο κύριος Ρίχτερ ξεκάθαρα, και αυτό είχαμε πει αμέσως με τον Γιώργο το Σαχίνη κατά την ημέρα της εκδίκασης υπόθεσης του Συμβουλίου της Επικρατείας, υπό το φωτοστέφανο του επίτιμου διδάκτορου του Πανεπιστημίου Κρήτης και του βραβευθέντος του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, να προσδώσει κύρος σε αστιότητες, αν θέλετε και σε προκλήσεις, ακόμη και σε επίπεδο εκφράσεως που χρησιμοποιεί, σε βάρος των δικαίων της χώρας. Δηλαδή, όταν στην Καθημερινή της Κυριακής το Μάιο του 2016 είπε εδώ, και σας έχω ας πούμε τον τίτλο, «Οι γερμανικές αποζημιώσεις πληρώθηκαν και φαγώθηκαν», ή όταν ο κύριος Ρίχτερ στην Bild, ακόμη και το Μάιο του 2019, αναφέρεται, λέει ότι είναι μεγάλη πρόκληση, καθαρός λαϊκισμός και βλακεία η διεκδίκηση των γερμανικών αποζημιώσεων, όταν στην Καθημερινή της Κυριακής κάνει τον διαπρίσιο σχολιαστή της χώρας μας και λέει ότι για όλα φταίει το πελατειακό κράτος, προσπάθησε λοιπόν μέσα από την τιμή, τη λανθασμένη τιμή, την εξ αρχής λάθος τιμή, να δώσει ένα κύρος στα λεγόμενά του, με αποτέλεσμα βέβαια οι προκλήσεις και οι ανοησίες του περί του κατοχικού δανείου που οφείλουμε εμείς στη Γερμανία, ακόμη και στο Συμβούλιο της Επικρατείας, κύριε, έχω μπροστά μου την αίτηση ακυρώσεώς του, κύριε Βασκαλάκη, επέμενε ο κύριος Ρίχτερ ότι δεν μας οφείλει η Γερμανία, αλλά ότι τις οφείλουμε εμείς. Θέλετε να μας πείτε, κύριε Κοντζαμπασάκη, ποια είναι τα επιχειρήματα, δηλαδή για να προσφύγει ο κύριος Ρίχτερ στο Συμβούλιο της Επικρατείας, χρησιμοποίησε κάποια επιχειρήματα και σίγουρα αυτή η κίνηση είχε και μια άλλη σημασία όσον αφορά την πιθανή απόφαση που μπορεί να τον δικαίωνε. Ποια είναι τα επιχειρήματα που χρησιμοποίησε? Τρεις ήταν οι λόγοι που στήριζαν την αίτησή του για την ακύρωση της αποφάσεως, της ομόφωνης απόφασης του Συμβουλίου της Πανεπιστημίου Κρήτης, που θυμίζω ακολούθησε δύο ομόφωνες αποφάσεις του Τμήματος της Πολιτικής Επιστήμης, μετά από μια, θα έλεγα, μνημειώδη αίτηση ανάκλησης της αναγόρευσης που κατέθεσαν καθηγητές κύριοι Ξανάκης και Κοτρόγιανος, για την οποία δούλεψε μια ομάδα εξαιρετικών ανθρώπων επί πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Μια έτσι μια αιτιολογική έκθεση 50 σελίδων, κύριε Δασκαλάκη. Μετά λοιπόν την ομόφωνη απόφαση και τη συγκλήρωση του Πανεπιστημίου, προσέβη ο Συμβούλιο Επικρατεία με τρεις λόγους. Ο πρώτος λόγος ήταν, κατά τον κύριο Ρίχτερ, ότι εφήγει το δικαίωμά του να εκφράζεται ελεύθερα. Δηλαδή ότι το Πανεπιστήμιο Κρήτης, ανακαλώντας του τον τίτλο, στην πραγματικότητα δεν του τον ανακάλεσε για τους λόγους που επικαλέστηκε. Προσπαθεί να τον θυμώσει. Ακριβώς, να το θυμώσει σε σχέση με τι, με τις αναφορές του για το κατοχικό δάνειο, τις γερμανικές αποζημιώσεις και όλα αυτά. Αυτά τα φιλοναθήματα που σας ανέφερα προηγουμένως. Ξαναλέω, η θέση του κυρίου Ρίχτερ είναι ότι οφείλουμε εμείς στη Γερμανία αποζημιώσεις και όχι η Γερμανία σε εμάς. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Ο δεύτερος λόγος ήταν ότι δίθεν το Πανεπιστήμιο Κρήτης προσέβαλε τα δικαιώματά του ως προς τη διαδικασία, αυτό που λέμε εμείς ουσιώδη τύπο της διαδικασίας. Δηλαδή, έκανε μια αιτιολόγητη απόφαση και οι σοβαροί λόγοι που επικαλείται ο κανονισμός του Πανεπιστημίου Κρήτης για την ανάκληση του τίτλου δεν υπήρχαν στην περίπτωσή του, δεν συνέλαβε. Κακώς και ανετιολόγητο το Πανεπιστήμιο Κρήτης ανακάλεσε τον τίτλο του. Και ο τρίτος, αν θέλετε, λόγος, που ουσιαστικά συνέχεται με το δεύτερο, είναι ότι ακριβώς οι λόγοι για τους οποίους αναγορεύτηκε επίτιμος διδάκτορας ευσταθούν και δεν έχουν φυγεί καθόλου. Σχολιάζω απλώς ότι ακόμη και στο Συμβούλιο της Επικρατείας οι επί της ουσίας τραγικές αναφορές του, ιδίως όσον αφορά το κατοχικό δάνειο, της γερμανικής αποζημίωσης και όλα αυτά τα γραφικά, αν όχι επικίνδυνα, όταν έχει έναν άνθρωπο που, αν θέλετε, προπαγανδίζει ευθέως όχι μόνο σε βάρος της ιστορικής μνήμης, αλλά σε βάρος των δικαιωμάτων μας, ξαναλέω, των συγγενών, των περιπολιθέντων, των εκτελεστέντων, των σφαγιαστέντων, ας πούμε, πατριωτών μας. Λοιπόν, έχει έναν άνθρωπο που περιφέρεται ανά τα Ευρώπα και ενσπείρει, ας πούμε, αυτά τα φιλανθήματα, στα οποία επιμένει και στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Άρα, στην πραγματικότητα, προσπάθησε να κρατήσει με νύχια και με δόντια αυτόν τον τίτλο, με την αλαζονία ότι αν μου τον αφαιρέσει το Πανεπιστήμιο, θα είμαι ο δεύτερος μετά τον Τόμας Μαν, στον οποίο αφαιρεί το τίτλο αυτό, του οποίου τον είχαν αφαιρέσει οι Ναζί. Άρα, περίπου εθνικοσοσιαλιστικά λειτουργεί το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Αυτά τα διανόητα, είπε ο κύριος Ρίχτερ, και βεβαίως το Συμβούλιο της Επικρατείας το απήντησε, αν θέλετε, με ένα ιστορικό και ύφος και ήθος, λέγοντας ότι εθνικοσοσιαλιστικές πρακτικές δεν ακολουθούν τα ελληνικά πανεπιστήμια, η Ελλάδα είναι κράτος δικαίου. Όφιλε να ξέρει ο κύριος Ρίχτερ ότι δεν απολύονται καθηγητές από τα ελληνικά πανεπιστήμια για την γνώμη τους, και οφείλε να ζητήσει στην Εσπερία
σε άλλες χώρες ενδεχομένως πρακτικές και στο παρελθόν, ενδεχομένως σε ένα σημείο και στο παρόν που θίγουν το κράτος δικαίου, αλλά όχι στη χώρα μας. Αυτή την αποστομωτική απάντηση κόλαφο έδωσε το Πανεπιστήμιο, το Συμβούλιο της Επικρατείας, σε έναν άνθρωπο που τιμήθηκε κακώς πάντα από το Πανεπιστήμιο Κρήτης, αλλά που δεν τίμησε ένα ίδρυμα, που όχι μόνο δεν τίμησε ένα ίδρυμα που τον τίμησε, έτσι, αλλά προσπάθησε να το διασύρει και να το σπηλώσει βεβαίως, πάντα επιμένοντας στις ανιστόρητες, αναθεωρητικές και προκλητικές αναφορές του, στις οποίες προαναφέρθηκα. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε βεβαίως ποια θα είναι η επόμενη αντίδραση του κυρίου Ρίχτερ, αλλά και των γερμανικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, που φαντάζομαι θα σχολιάσουν και θα μεταφέρουν αυτή την είδηση. Κύριε Κοντζαμπασάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά, να έχετε μια όμορφη νέα χρονιά. Εύχομαι, κύριε Δασκαλάκη, και σε εσάς, στους τηλεθεατές σας, σε όλους όσους μας ακούν, ένα εύψυχο 2022 που θα μας χρειαστεί. Υπομονή, εγκαρτέρηση και αισιοδοξία. Οι πρόγονοί μας πέρασαν πολύ δύσκολες στιγμές, αυτές για τις οποίες τους τιμούμε και να έχουμε το κερί και εσείς και εμείς όλοι μας στη μνήμη τους μέσα από τον αγώνα και τον αγώνα αυτό. Δεν δικαιούμαστε να μην είμαστε όρθιοι όταν εκείνοι πάλεψαν σε πολύ δυσκολότερα πεδία, αν θέλετε, και κρατήθηκαν και κράτησαν τον τόπο μας όρθιο. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά.